και φίλοι, σας καλωσορίζουμε σε μια ακόμα εκπομπή Διαλέγω Καριέρα εδώ στο Hellenic TV στην καρδιά του Λονδίνου. Και σήμερα είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς γιατί έχουμε μαζί μας έναν πολύ καλό δημοσιογράφο, έτσι με πολύ ωραία και αξιόλογη πορεία, αν και είναι νεαρός, τον κύριο Νικήτα Κορονάκη. Να σε καλωσορίσουμε, κύριε Κορονάκη, εδώ στην εκπομπή μας, εδώ στο Λονδίνο. Χαίρετε, είμαι πολύ χαρούμενος που μιλάω στο Hellenic TV και σε σένα, Ελευθερία, να μιλάμε στον Νίκο. Είμαστε νομίζω και κοντά σε ηλικία. Ναι, είμαστε, πολύ κοντά, ναι. Είμαστε και συνάδελφοι. Χαίρομαι πολύ που μιλάω σε σένα και μέσω του καναλιού και στους ανθρώπους που βρίσκονται στο Λονδίνο. Και είναι πολύ ο κόσμος, πολλοί Έλληνες που δραστηριοποιούνται εκεί. Το brain drain, άλλωστε, είναι ένα θέμα το οποίο μας έχει απασχολήσει πολύ το προηγούμενο διάστημα και συνεχίζει να μας απασχολεί. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής γιατί είσαι ένα πολύ νεαρό παιδί που όμως κατάφερε να ανεβεί και να κάνει σημαντικά βήματα στον χώρο της δημοσιογραφίας, που είναι πολύ δύσκολος και έχουμε ακούσει ότι πρέπει να είσαι και πολύ τυχερός και να κάνεις και πολύ έτσι στρατηγικές κινήσεις για να μπορείς να πετύχεις. Και εγώ προσωπικά σε γνώρισα μέσα από την τηλεόραση, από την εκπομπή Κοινωνία Ώρα Μέγκα το καλοκαίρι, που έκανες και με μια Κύπρια δημοσιογράφο και με τη Βάνια. Με τη Στέλλα Στυλιανού και την Πάγια Ντονοπούλου. Ναι, και πραγματικά μου έκανες εντύπωση πόσο δέσατε όλη η παρέα, αλλά και πόσο καλός και άμεσος ήσουν με τους τηλεθεατές και πολλές φορές ζητούσες από Έλληνες και Κύπριους από όλο τον κόσμο να σου στείλουμε φωτογραφίες για να δείξουμε πώς περνάμε, πώς είναι το καλοκαίρι μας. Και μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που προσέγγισες τους τηλεθεατές και μας κέρδισες όλους γενικά. Θα θέλαμε λοιπόν... Ευχαριστώ, Ελευθερία, πραγματικά για τα καλά σου λόγια. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα κάνεις το τηλεοπτικό... Παρουσιάζεις το τηλεοπτικό δελτίο το απογευματινό, έτσι? Ναι, ναι, κάνω στο Μέγκα νοηματικά δελτία, είναι το απογευματινό δελτίο που έχει και παράλληλη διερμηνία στην νοηματική, και σε ένα άλλο κανάλι του ομίλου, το One Channel, επίσης παρουσιάζω δελτία ειδήσεων. Ναι. Όλα αυτά βέβαια πάντα ταυτόχρονα, συγγνώμη Ελευθερία, με την εφημερίδα και τα υπόλοιπα που κάνουν. Δεν είναι μόνο η τηλεόραση. Ναι, ναι. Μπορεί η τηλεόραση να φαίνεται περισσότερο να έχουμε μια προβολή, αλλά είναι και άλλα πράγματα. Ναι, ναι. Έχεις έτσι ένα πλούσιο βιογραφικό και θα θέλαμε να ξετυλίξουμε την πορεία σου και να μας πεις πώς ξεκίνησε αυτή η μεγάλη αγάπη για τη δημοσιογραφία. Ξέρουμε ότι κατάγεσαι καταρχάς από το Ρέθυμνο, σωστά? Σωστά, σωστά. Από το Ρέθυμνο στην Κρήτη, εκεί όχι απλά κατάγομαι, εκεί μεγάλωσα μέχρι τα 17-17,5, όπου χρειάστηκε να το εγκαταλείψω για τις σπουδές μου. Ζούσα εκεί και είμαι ιδιαίτερα ευτυχισμένος και νιώθω τυχερός που μεγάλωσα σε μια πόλη σαν το Ρέθυμνο, που πραγματικά σου προσφέρει τα πάντα. Εκεί προφανώς ήταν και τα πρώτα μου ερεθίσματα με τη δημοσιογραφία. Είχα την τύχη, η ατυχία θα δείξει στο μέλλον αυτό να είναι και ο πατέρας μου δημοσιογράφος. Οπότε το μικρόβιο μάλλον το κόλλησα από εκεί. Δηλαδή θυμάμαι από πολύ μικρή ηλικία τον εαυτό μου και δελτία ειδήσεων να βλέπω, ενώ θα μπορούσα να παίζω μπάλα στον δρόμο, προτιμούσα την ώρα των δελτίων ειδήσεων να βλέπω τις ειδήσεις και να ενημερώνομαι. Διάβαζα πάντα στο σπίτι, μπαίνανε εφημερίδες, οπότε πάντα θα τα ξεφύλιζα σε πρώτη φάση, στη συνέχεια άρχισα και να τις διαβάζω. Οπότε θεωρώ ότι ήταν λίγο αναπόφευκτο να με κερδίσει όλο αυτό, βλέποντας και τον πατέρα μου το πώς λειτουργούσε, τα βήματα που έκανε και εκείνος. Οπότε νομίζω ότι εκεί γύρω στο γυμνάσιο, πρώτη, δευτέρα γυμνασίου, ήμουν πλέον βέβαιος ότι θέλω να κάνω αυτό το επάγγελμα και άρχισα σιγά σιγά να το δουλεύω από τις εφημερίδες που είχαμε στο σχολείο. Μετά αμέσως μόλις τελείωσα με τις πανελλαδικές, πάντα πήγαινα με τον πατέρα μου στα κανάλια που ήταν είτε στις εφημερίδες, οπότε είχα τριβή. Δηλαδή, για παράδειγμα, τα τυπογραφία των εφημερίδων, με θυμάμαι πάρα πολύ μικρό παιδί, να θυμάμαι πώς γινόταν τότε που ήταν και πριν 20 χρόνια, για παράδειγμα, όταν ήμουν 12 και 10 ετών, το πώς γινόταν τότε η διαδικασία αυτή. Ήταν κάτι που με κέρδισε, νομίζω ήταν αναπόφευκτο να ακολουθήσω αυτό το δρόμο. Επομένως, το πρώτο πρότυπο σου ήταν ο πατέρας σου. Ήταν αυτός που σου έβαλε μέσα σε αυτό το δρόμο. Είναι αυτός, Ελευθερία, που προσπάθησε να με αποτρέψει να μπω σε αυτό το δρόμο. Δηλαδή, νομίζω ότι όταν του το πρώτο είπα, δεν δυσκολεύτηκε και να το πιστέψει. Και προσπάθησε αρκετές φορές μέχρι και τα πρώτα μου βήματα και εδώ στην Αθήνα, ότι κάποια στιγμή ενδεχομένως θα καταλάβω
κάποιες δυσκολίες που υπάρχουν, αντικειμενικά υπάρχουν και θα άλλαζα ρότα, αλλά δεν συνέβη, ακόμα τουλάχιστον. Ναι, παρά το γεγονός ότι είδες και τη δύσκολη πλευρά του επαγγέλματος, δηλαδή τα δύσκολα ωράρια, ενδεχομένως τα δύσκολα θέματα, παρά το γεγονός αυτό, εσύ ήσουν έτσι ανένδοτος και προχωρούσες, επίσμωσες να ακολουθήσεις αυτό το δρόμο, τίποτα δεν σε σταμάτησε. Κοίτα, πρέπει να σου αρέσει αυτό το επάγγελμα, έχει πολλές δυσκολίες, είναι η αλήθεια. Οι ευχάριστες στιγμές σίγουρα είναι πολύ λιγότερες από τις δυσάρεστες που ζεις στην καθημερινότητά σου, είτε αυτό αφορά την δισογραφία, η οποία πολλές φορές, όπως και τώρα για παράδειγμα, που επικείται ένας πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας, είναι δύσκολα. Τα θέματα που τα χειρίζεσαι πολλές φορές είναι δύσκολα και μπορεί να μην το αντιλαμβάνεσαι, ειδικά με τον καιρό, αλλά σίγουρα κάτι αφήνουν και μέσα σου, δεν τα περνάς έτσι αψήφιστα. Εκτός αυτού το θέμα του επαγγέλματος, βέβαια είναι και ένα επάγγελμα που καλά θα γνωρίζεις και εσύ, το ωράρια έχεις, τη μία εβδομάδα ή τη μία μέρα ή το ένα διάστημα μπορεί να είναι κάπως πιο εύκολα τα πράγματα για σένα, μετά μπορεί να είναι πιο δύσκολα, υπάρχουν πολλά πολλά που δισαβαντάζ, αν μπορούμε να το πούμε, αλλά νομίζω ότι αν σε κάποιον αρέσει αυτή η δουλειά και την κάνει με πάθος, όποιες και αν είναι οι δυσκολίες, δεν θα το εγκαταλείψει. Αυτοί που το εγκαταλείπουν είναι τελικά μάλλον εκείνων που δεν τους άρεσε τόσο πολύ αυτό το επάγγελμα. Εγώ συνεχίζω που ζήγησα να τον τα κάνουμε... πράγματα και είδαν ναι. ότι δεν ήταν κάτι που μπορούν να αντέξουν. Πώς μπήκες μέσα στη τηλεόραση, δηλαδή, συγχωρείς, εργάστηκες και σε άλλα κανάλια και στο Star, από ό,τι ξέρω. Πώς μπήκες μέσα σε αυτό το χώρο, γιατί έχω ακούσει και από άλλα παιδιά που σπουδάζουν δημοσιογραφία ότι είναι δύσκολο και πάρα πολύ ανταγωνιστικό να μπεις μέσα στην τηλεόραση, ιδιαίτερα στην Ελλάδα. Ναι, δεν, όχι, από το Star, να το διορθώσουμε αυτό, δεν έχω περάσει από τον τηλεοπτικό σταθμό αυτό. Ήμουν σε άλλα μικρότερα κανάλια, αλλά ξεκίνησα να δουλεύω καταρχάς. Σου είπα, μόλις τελείωσα τις πανελλαδικές εξετάσεις εδώ στην Ελλάδα, άρχισα να πηγαίνω στο ραδιόφωνο, στο οποίο ήταν και ο πατέρας μου, για παράδειγμα, στην Κρήτη. Άρχισα να γράφω και να κάνω ρεπορτάζ για τοπικές εφημερίδες της Κρήτης. Μετέπειτα που ήρθα στην Αθήνα και από το 2009 μέχρι σήμερα, δηλαδή περίπου 12-13 χρόνια, δουλεύω στην εφημερίδα στο Πρώτο Θέμα, σε μία από τις μεγαλύτερες εφημερίδες της χώρας, και στο πρωτοθέμα.gr. Συνεχίζω να είμαι και εκεί. Οπότε εκεί έκανα τα πρώτα μου πιο σοβαρά επαγγελματικά βήματα, μπορώ να σου πω, ασχολούμενος με τα περισσότερα θέματα της δισογράφησης. Εντάξει, και στη διάρκεια όλων αυτών των χρόνων έχω κάνει αρκετά πράγματα και εκεί. Και αρχικά σε ένα στάδιο το 2013, για παράδειγμα, που κάναμε Δελτία Ειδήσεων Web τότε για το site του Ομίλου. Μετά εργάστηκα σε τηλεοπτικούς σταθμούς, εργάστηκα σε ραδιόφωνα, μέχρι κάποια στιγμή που εδώ ο Όμιλος της Alter Ego αποφάσισε να λειτουργήσει τότε το One Channel, το οποίο θα έπαιρνε τότε και πανελλαδική άδεια, εμβέλειας άδεια. Ο Σταμάτης ο Μαλέλης ήταν εκείνος ο οποίος μου έκανε το τηλέφωνο, ήρθα, έκανα μια εκπομπή τότε ενημερωτική μαγκαζίνο τα Σαββατοκύριακα. Η μετεξέλιξη του One Channel ήταν στη συνέχεια το Mega Channel, οπότε πέρασα εκεί στον τομέα της ενημέρωσης και στα Δελτία Ειδήσεων. Από τα Δελτία Ειδήσεων σε κάποιες εκπομπές, είτε αφορά έκτακτη επικαιρότητα, είτε τις πρωινές ενημερωτικές εκπομπές, είτε τις καθημερινές Σαββατοκύριακα. Και συνεχίζω εδώ. Τώρα, αν λες ότι είναι ένα ανταγωνιστικό επάγγελμα, όπως τα περισσότερα επαγγέλματα είναι ανταγωνιστικά, δεν μπορώ να το ξεχωρίσω ιδιαίτερα. Δηλαδή, πρέπει να δουλεύεις κάθε μέρα. Πρέπει κάθε μέρα, κάθε λεπτό, να αποδεικνύεις ότι είσαι καλός σε αυτό που κάνεις, ότι είσαι αναγκαίος για τους ανθρώπους που δουλεύεις, ότι μπορείς να έχεις ένα πολύ καλό επίπεδο, πόσο μάλλον όταν μιλάμε για το Mega Channel, για το μεγαλύτερο κανάλι όπως διαμορφώνεται και πλέον και με τη μεγάλη αυτή ιστορία την οποία έχει, πρέπει να αποδεικνύεις βέβαια ότι είσαι άξιος να βρίσκεσαι στη θέση που σε έχουν βάλει και να κάνεις τη δουλειά σου όσο καλύτερα μπορείς, σε όποιο τομέα και αν είσαι, ό,τι και αν κάνεις. Ένας δημοσιογράφος της ενημέρωσης πρέπει συνεχώς να ενημερώνεται και επειδή η ενημέρωση τρέχει με πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς, δηλαδή συνεχώς βγαίνουν διάφορες ειδήσεις. Πρέπει συνεχώς να ενημερώνεται και θέλω να μου το επιβεβαιώσεις αυτό, πόσο δύσκολο είναι συνεχώς από το πρωί, μόλις ξυπνάς, από τις 6 το πρωί να ακούς, να παρακολουθείς, να κρίνεις. Γιατί ένας δημοσιογράφος πρέπει να κρίνει, να αξιολογεί τα θέματα, τι πρέπει να γράψει, τι πρέπει να παρουσιάσει για πρώτο θέμα στην ατζέντα του ή στην εφημερίδα ή σε ένα δελτίο. Πρέπει να έχει μια συνεχή ενημέρωση
και κριτική άποψη, έτσι πώς το βιώνεις όλο αυτό? Εντάξει, σου είπα και στην αρχή ότι το να ενημερώνομαι ήταν κάτι που ήταν στην καθημερινότητά μου από μικρό παιδί. Μ' άρεσε να ξέρω τις ειδήσεις, μ' άρεσε να ξέρω τι γίνεται στον κόσμο, τι γίνεται στην Ελλάδα. Ακριβώς. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα περάσει μία ημέρα και δεν θα ξέρω τι έχει γίνει σε οτιδήποτε και αναφορά. Είτε είναι το πολιτικό ρεπορτάζ που είναι του άμεσου ενδιαφέροντός μου, είτε κοινωνικά θέματα, είτε αστυνομικά. Έτσι διαμορφώνεις και η τριβή μου από πολύ μικρή ηλικία με αυτό με έχει βοηθήσει και στην πορεία στο να έχω ένα καλό back γεγονότων, δηλαδή διαχρονικά να έχω στο μυαλό μου πράγματα που έχουν συμβεί, είτε αφορούν την πολιτική, είτε αφορούν οποιοδήποτε άλλο ρεπορτάζ παρακολουθώντας τα. Το πρωί προφανώς το πρώτο πράγμα που θα ξυπνήσω πιάνοντας είναι πια να πιάσω το κινητό μου, να μπω στο πρωτοθέμα.gr, στα site, στο NGR, στα site του ομίλου του Alter Ego, να ενημερωθώ για το τι ακριβώς γίνεται στον κόσμο, στα ξένα δίκτυα, στο Twitter, το οποίο είναι μια πολύ καλή πηγή ενημέρωσης. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω όταν πάω στο γραφείο μου είναι να διαβάσω φυσικά τις εφημερίδες. Αν δεν τις έχω όλες, να δω διαδικτυακά τα πρωτοσέλιδά τους, έστω αν δεν βρεθώ στο γραφείο ή για τις αναγκές του ρεπορτάζ κάπου. Προφανώς είναι κάτι το οποίο δεν σταματά. Πρέπει να ενημερώνεσαι, πρέπει να έχεις μια συνολική εικόνα και όχι μονοδιάστατη, να παίρνεις όλες τις απόψεις. Και αυτό μπορώ να σου το πω ακόμα και από το Twitter που δεν ενημερώνεσαι μόνο για τις ειδήσεις. Πρέπει να ενημερώνεσαι ακόμα και για τις στάσεις, για το τι λέει η κοινή γνώμη, να φουγκράζεσαι τον κόσμο, που βοηθούν και σε αυτό και τα social media. Ναι, αρκετά. Να έχει μια σφαιρική άποψη. Mm-hmm. Ναι, okay. Σαν δημοσιογράφος. Και είπες ότι σε ενδιαφέρει περισσότερο το πολιτικό ρεπορτάζ. Mm. Ναι, ναι. Και όταν κάνεις μια συνέντευξη με έναν πολιτικό, φαντάζομαι ότι πρέπει να έχεις και μια προϋπηρεσία, να το πω, να έχεις και ένα παρελθόν για να ξέρεις να συγκρίνεις με άλλες καταστάσεις, να μπορείς να του κάνεις και τις σωστές ερωτήσεις. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος σαν αλεξιπτωτιστής ξαφνικά να κάνει συνέντευξη. Πρέπει να γνωρίζει πράγματα. Και αν δεν γνωρίζει ελευθερία να διαβάσει, δεν τα ξέρουμε όλοι όλα, ούτε μπορούμε από την πρώτη στιγμή να τα μάθουμε όλα. Την ώρα που θα κάνεις μια δουλειά, μια συνέντευξη, μια επαφή με έναν άνθρωπο, μπορείς και ας μην ξέρεις, θα σου πω εγώ. Εντάξει, καλό είναι προφανώς να ξέρεις διαχρονικά κάποια πράγματα και να το έχεις δουλέψει, αλλά και εκείνη την ώρα, αν διαβάσεις αρκετά, που κάθε συνέντευξη χρειάζεται μια συγκεκριμένη προετοιμασία, πρέπει να ξέρεις τι θέλεις να βγάλεις καταρχάς από το συνεντευξιαζόμενο, μπορείς να την κάνεις με μεγάλη αξιοπρέπεια. Εγώ το πρόβλημα που έχω είναι δεν μπορώ να μην μου απαντάνε σε αυτό που ρωτάω. Ναι, ναι, λίγο. Εκπέμπουν οι πολιτικοί, ξέρουν, έχουν αυτό το διπλωματικό τρόπο. Αλλά εκεί έγκυται νομίζω και ο καλός δημοσιογράφος να το αντιληφθεί, γιατί αρκετοί δημοσιογράφοι ή κάνοντας στραβά μάτια δεν το αντιλαμβάνονται και προχωρούν παρακάτω διεκπεραιωτικά, ενώ ένας καλός δημοσιογράφος το αντιλαμβάνεται και επιμένει. Είναι ανάλογα τώρα τη σημασία της απάντησης που περιμένεις να λάβεις, γιατί αν δεν θέλει κάποιος να σου απαντήσει σε κάτι, δεν θα σου απαντήσει σίγουρα. Δηλαδή, όσο και να τον πιέσεις, αν είναι αποφασισμένος δεν θέλει να σου πει κάτι, δεν θα σου το πει. Εσύ οφείλεις όμως να κάνεις την ερώτηση. Και ποια είναι τα σχέδιά σου, πώς οραματίζεσαι το μέλλον σου σαν δημοσιογράφος, είσαι ευχαριστημένος με την πορεία σου, γιατί έχεις μια πολύ όμορφη πορεία μέχρι τώρα. Εντάξει, ο εχθρός του καλού πάντα είναι το καλύτερο, οπότε πάντα προσπαθούμε για ακόμη καλύτερα, για ακόμη μεγαλύτερα πράγματα. Ικανοποιημένος φυσικά θα ήταν άδικο να πω ότι δεν είμαι και ικανοποιημένος με αυτά που έχω κάνει. Σίγουρα θα μπορούσα, όπως σου είπα, να έχω κάνει ακόμα περισσότερα. Εδώ είμαστε μέρα με τη μέρα, δουλειά με τη δουλειά. Ο στόχος είναι να παλεύουμε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Δηλαδή αυτό που κάνουμε να το κάνουμε καλά. Και ό,τι είναι να έρθει, θα έρθει. Και φαντάζομαι πόσο περήφανος είναι και ο μπαμπάς σου μαζί σου που ακολουθείς τα βήματά του και προοδεύεις. Εντάξει, όπως όλοι οι γονείς φαντάζομαι και τα παιδιά τους, έτσι και ο δικός μου θα είναι περήφανος, φαντάζομαι. Αλλά εντάξει, ναι. Νομίζω ότι σου είπα και στην αρχή, ήταν κάτι το οποίο στην αρχή ήταν βέβαιος ότι δεν ήθελα να το κάνω, να ακολουθήσω αυτή την πορεία. Τώρα φαντάζομαι βλέποντας και εκείνος ότι το κάνω με ένα συγκεκριμένο τρόπο, τουλάχιστον γιατί έχει σημασία και πώς το κάνεις τη δημοσιογραφία, ότι τουλάχιστον είναι ευχαριστημένος. Ναι. Θα ήθελα επίσης να ρωτήσω ποιο θέμα από αυτά που κάλυψες έχει αγγίξει, ποιο θέμα σε έχει ευαισθητοποιήσει πάρα πολύ. Κοίτα, είναι τα τελευταία τώρα 14-15 χρόνια που δημοσιογραφώ, είναι πάρα πολλά τα θέματα τα οποία σε αγγίζουν. Μπορεί καμιά φορά
την αγωνία της του χρόνου να δικτυώσει πράγματα και καταστάσεις, να βγάλει θέματα. Εκείνη τη στιγμή να μην μπαίνει πρώτα το συνέστημα, αλλά και για να μιλήσουμε για το πρόσφατο παρελθόν, και οι καταστροφικές φωτιές που είχαμε το καλοκαίρι στη χώρα μας δεν ήταν ένα θέμα το οποίο θα σε αφήσει ασυγκίνητο, όπως και πάρα πολλά κοινωνικά και αστυνομικά θέματα, όταν βλέπεις οικογενειακές τραγωδίες, όταν βλέπεις τον άλλο μπροστά στην κάμερα ή σε μια δικιά σου σύνδεση που συνομιλείς μαζί του να βουρκώνει για κάποιο λόγο να αισθάνεται σε μια δύσκολη θέση, προφανώς σε αγγίζουν. Επίσης, θα ήθελα να σε ρωτήσω αν έχεις κάποια συμβουλή που άκουσες από μεγαλύτερους δημοσιογράφους που έχεις πάντα στο μυαλό σου. Κάποιο μότο που έχεις στο μυαλό σου, που σου δίνει δύναμη και σε ενθαρρύνει κάθε μέρα. Όχι, δεν έχω κάτι συγκεκριμένο τώρα στο μυαλό μου που έχω κρατήσει. Αυτό που πάντα κρατάω είναι να κάνεις τη δουλειά αυτή με αξιοπρέπεια και να μην τη χάνεις ό,τι και να γίνει, όποιες και να είναι οι συνθήκες. Δηλαδή να είσαι καθαρός μέχρι το τέλος με όποιο κόστος. Τι συμβουλή θα έδινες στα νέα παιδιά που θέλουν να ακολουθήσουν αυτό το επάγγελμα? Συμβουλή, να μην τα εγκαταλείπουν με την πρώτη δυσκολία, γιατί θα συναντήσουν, η αλήθεια είναι πολλές στην πορεία αυτής της δουλειάς, και να το προσπαθούν κάθε μέρα. Δηλαδή, το ότι πρέπει να ξέρουν ότι είναι μια δουλειά που κάθε μέρα πρέπει να αποδεικνύεις ότι είσαι καλός, και αυτοί που σε εμπιστεύονται γι' αυτό πρέπει όντως να εμπιστευτούν εσένα και όχι κάποιον άλλο. Πολύ ωραία. Εγώ είμαι πολύ ευγνώμων που είχες το χρόνο και μίλησες μαζί μας και μας αφιέρωσες λίγο χρόνο για να μπορέσουμε να σε γνωρίσουμε και να σε γνωρίσουν και οι τηλεθεατές μας αυτό το όμορφο επάγγελμα που κάνεις, που είναι τόσο προβεβλημένο και τόσο, πώς να το πω, αξιοθαύμαστο. Γιατί πολλοί άλλοι άνθρωποι κάνουν πολύ πιο αξιοθαύμαστα πράγματα και αναφέρομαι σε γιατρούς, σε ανθρώπους που δίνουν πραγματικά αγώνα. Εμείς κάνουμε ένα επάγγελμα, η ενημέρωση είναι σημαντικό για τον κόσμο, πρέπει να ενημερώνεται. Απλά εντάξει, βάζουμε και εμείς ένα λιθαράκι, δεν κάνουμε κάτι και τόσο σπουδαίο δηλαδή. Είναι σημαντική η ενημέρωση, είναι σημαντικά να έχουμε ανθρώπους που είναι συνεπείς και αξιοπρεπείς και τιμούν αυτό το χώρο, όπως εσύ. Υπάρχουν κάποιοι δημοσιογράφοι που θαυμάζεις την πορεία τους? Εντάξει, πάρα πολλοί είναι δημοσιογράφοι που κρατάω πράγματα από αυτούς σίγουρα και στη χώρα μας και στο εξωτερικό, αλλά είναι κομμάτια από τον καθένα. Δεν μπορώ να σου πω συνολικά ότι έχω κάποιον συγκεκριμένο και μόνο που θαυμάζω. Παίρνω κομμάτια από τον καθένα. Είναι πολύ ωραία, γιατί έχουμε πολλούς πολύ καλούς δημοσιογράφους στην Ελλάδα και είναι ωραία να παραδειγματίζομαστε από τον καθένα, να παίρνουμε καλά στοιχεία. Εγώ θα ήθελα να σε ευχαριστήσω που ήσουν μαζί μας, που μας έδωσε έτσι κάποια όμορφα στοιχεία και να σε ευχηθώ κάθε επιτυχία στην καριέρα σου και ό,τι επιθυμείς να έρθει στην πορεία σου. Ευχαριστώ πολύ, Ελευθερία. Σε ευχαριστώ πολύ και για αυτή τη δυνατότητα έτσι, να επικοινωνήσουμε και με τους ανθρώπους που μένουν στο Λονδίνο. Και ελπίζω σίγουρα, σύντομα όλοι, είτε για το καλοκαίρι, είτε για μόνιμα, να επιστρέψουν πίσω στη χώρα. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ.